Καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε στις 10 ένα live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά για αυτό το κανάλι που ξεπέρασε τις 10.000. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι το καλύτερο σε όλους σας, υγεία πάνω απ' όλα να έχουμε, υγεία, αγάπη, ευτυχία, τύχη και αυθονία σε όλα. Ζήτησε τα όμως για να τα έχεις, πρέπει και εμείς να μάθουμε να ζητάμε πιο πολλά πράγματα από τη ζωή μας από ό,τι έχουμε. Δεν είναι κακό να ζητάμε και δεν είναι κακό να χαμογελάμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Εξυψήφοι, βρίσκεστε σε μια κατάσταση, έχετε περάσει κατάθλιψη, εδώ στο παρελθόν βρίσκεστε σε μια σύγχυση, θέλετε να αλλάξετε πολλά πράγματα στη ζωή σας, να ακολουθήσετε έναν άλλο δρόμο καινούριο, μετακόμιση, αλλαγές, ριζικές. Ίσως μέσα στο 24 σε κάτι αλλάξατε, στα επαγγελματικά σας, στα οικογενειακά σας, αλλαγές όμως, τις οποίες πολλές φορές μπορεί να μην γίναν με τη δική σας θέληση, και αυτό να σας έφερε μια μεγάλη στεναχώρια, να νιώθετε ότι δεν σας καταλαβαίνει κανείς, μα κανείς, και να κουβαλάτε πολλά βάρη επάνω σας που αφορούν την οικογένεια, εσάς τους ίδιους, ή μπορεί να έχετε και κάποια μέλη της οικογένειας εσείς πάνω στη δική σας προστασία και να νιώθετε έτσι κάπως πιο βαριά την ενέργεια ότι πρέπει να καταφέρετε πάρα πολλά πράγματα. Αυτό σας λυγίζει. Έτσι είναι η ζωή, η διαδρομή χτυπάει, είναι κάποια βράχια, σε κάποια βράχια χτυπάμε, σηκωνόμαστε, τα ξέρεις όλα αυτά. 6 ξύφη όμως είναι μια κάρτα η οποία μας λέει ότι έχετε μία αλλαγή, σκέφτεστε να κάνετε μία αλλαγή μεγάλη, και αυτό που είπα λίγο πριν, ότι κάποια άτομα μπορεί να έπαιξαν ρόλο σε αυτή την αλλαγή στη ζωή σας. Βέβαια, να ξέρεις ότι αυτές οι αλλαγές γίνονται για το καλό μας στο τέλος. Για να δούμε. Πάμε λίγο στο παρελθόν, μεγάλη αίρια, ασχολείστε με τα ταρό, αστρολογία, ξέρετε τώρα εσείς με αυτά τα πράγματα εδώ, τα δικά μας. Μεγάλη διαίσθηση έχετε, πολλή ενέργεια νερού, γης, φωτιάς, αέρα, όλες οι ενέργειες βγήκαν με λίγα λόγια. Διανύουμε μια νέα σελήνη ούτως ή άλλως στην Παρθένο, εδώ λέει σταματήστε να κουράζεστε γιατί έχετε κάνει πάρα πολλά πράγματα με τον εαυτό σας, έχετε κάνει πάρα πολλή δουλειά. Είστε σε μια φάση που όλα τα έχετε τακτοποιήσει, τουλάχιστον όσο μπορείτε, τα τακτοποιείτε με τον καλύτερο τρόπο. Αλλαγές, καινούριο σπίτι μπορεί να αλλάξετε, όπως σου είπα, με το σπίτι παίζει πάρα πολύ αυτό το χρονικό διάστημα, ή να κάνετε αλλαγές μέσα στο σπίτι σας, να τακτοποιήσετε γενικότερα τη ζωή σας, να βάλετε όρια. Βλέπεις εδώ ότι σε όλη τη διαδρομή σου, αυτό που σου είπα και πριν, πολλά τα εμπόδια, αλλά τώρα πια είσαι σε μια φάση που αρχίζει σιγά σιγά ή θα αρχίσεις να βλέπεις ένα φως να σε οδηγεί. Η διαίσθηση είναι αυτή που σε οδηγεί στο δρόμο σου και θα αρχίσεις να βλέπεις κάποια πράγματα τώρα να αλλάζουν προς το καλύτερο. Βλέπω, όπως σου είπα, κάποιο παιδί, κάποια μέλη της οικογένειας επάνω σου, κάποιοι να πέφτουν επάνω σου με το έτσι θέλω, να σου βάζουν εμπόδια στη ζωή σου. Και εσύ είναι λογικό να λυγίσεις, αλλά είπαμε κάνεις πολύ καλή δουλειά μέσα από όλες αυτές τις αντίξωες συνθήκες. Πραγματικά μπράβο σου, γιατί πρέπει να ακούσεις και ένα μπράβο τελικά σε αυτά που έχεις καταφέρει μέχρι τώρα. Αστέρι στο διάβα σου, άρα έχεις κάνει ευχές εδώ. Ενέργεια υδροχώου, πολύ δυνατή. Επικοινωνιακά τώρα αρχίζουν και στρώνουν τα πράγματα, δηλαδή θα αρχίσεις να έχεις επικοινωνίες. Για να δούμε. Αρχίζεις να έχεις επικοινωνίες σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σου, ίσως και μια δεύτερη δουλειά. Όμως εμείς, επειδή θέλουμε να το κάνουμε λίγο ερωτικό το άνοιγμα, θα σου πω ότι θα έχεις επικοινωνίες με έναν άνθρωπο που προσπαθεί να φέρει μια ισορροπία στη ζωή του.
ή στη ζωή της 8 ράβδι, ξαφνικές και γρήγορες αλλαγές, εκεί που κάποια πράγματα δεν κινιόταν μέχρι τώρα. Τα πεντάκτηνα είπαμε ότι είναι αργός χρόνος, τώρα θα αρχίσουν να κινούνται πιο γρήγορα. Έχουμε και το αστέρι, σε μέρες δηλαδή, και τελευταία το βγάζει πολύ έντονα, ότι σε μέρες θα αρχίσουν, είπαμε, να κινούνται τα θέματα πιο γρήγορα σε ό,τι αφορά την αγάπη, σε ό,τι θυσιάστηκες και πολύ παθιασμένα. Η βασίλισσα του νερού εδώ μας λέει ότι είναι μια βασίλισσα που μόνο θυσιάζεται, άρα μόνο από αυτή την κάρτα, βέβαια και τα 6 ξύφη κάτι αντίστοιχο είναι, βλέπω πόσο θυσιάζεσαι, βρέθηκε σε νερό εδώ, τώρα ήταν και καλοκαίρι, είναι ακόμα, ενέργεια του ηχθή πολύ έντονα, μια γυναίκα με τρομερή διαίσθηση που ασχολείται και με τα χαρτιά, μπορεί να ανοίγεις και εσύ η ίδια χαρτιά που ακούς, κάνεις αυτή την ενέργεια του τύπου οραματισμό, διαλογισμό ή έχεις κάνει αυτό που σου έχω πει με τα χέρια μέσα στο νερό για να καλέσεις μια ενέργεια, να έχεις κάνει μια ευχή τέτοιου τύπου και περιμένεις τώρα με τρομερή διαίσθηση με τη μεγάλη αίρια και με την βασίλισσα του νερού, η διαίσθησή σου στα κόκκινα, τη δικαίωση και την ισορροπία σε εποχή ζυγού. Εποχή ζυγού έχουμε 22 Σεπτέμβρη νομίζω και μετά, και αυτό βγαίνει πολύ έντονα και στα live και σε αυτά τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ. Στο παρελθόν λοιπόν σε στέγνωσαν την ψυχή, φοβίες, ανασφάλειες, κρίσεις πανικού, συνεννοησία, ανισορροπία στα επαγγελματικά, ερωτικά, πάρα πολύ αδικία στη ζωή σου, σε όλη σου τη ζωή, οπότε ήσουν ένα άλλο άτομο, είχες φτάσει να γίνεις ένα άλλο άτομο εσύ. Τώρα λοιπόν βλέπουμε ότι αυτή η κυρία ή ο κύριος, αν ακούς τέλος πάντων και είσαι αγόρι, να βλέπει ότι κάπως τα πράγματα ισορροπούν. Βλέπεις αυτές τις δύο κυρίες έχουν τα χέρια τους σε μια τέτοια φάση, κάπως έτσι. Με την δική τους δύναμη λοιπόν καταφέρνουν να φέρουν αυτή την ισορροπία που δεν υπήρχε στο παρελθόν με τα δύο πεντάκτηνα. Στο τώρα η δύναμή σου ισχυρότατη, η δύναμή σου ποια είπαμε ότι είναι αυτή η κάρτα, της καλοσύνης σου. Βασίλισσα νερού. Έχεις κάνει μόνο καλό στη ζωή σου και αυτό ήρθε η ώρα τι, να ανταποδοθεί σε σένα. Άρα, για πάμε να δούμε ποιος έρχεται. Λοιπόν, άκουσε. Αυτό που βγάζει είναι ότι έπρεπε να κάνεις την εσωτερική σου ανακάλυψη. Η εσωτερική ανακάλυψη σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Έπρεπε να ανακαλύψεις γιατί ξοδεύεσαι, γιατί θυσιάζεσαι, ποιο είναι το κάρμα σου, τι έχει συμβεί. Είναι τόσα πολλά πράγματα που έπρεπε να μάθεις σε όλη σου τη διαδρομή. Και δυστυχώς είπαμε τα μαθαίνουμε με τόσο άσχημο τρόπο, αλλά τώρα πια τα έχεις μάθει και έχεις στείλει πια τη δύναμή σου στο σύμπαν. Που είπαμε για μένα ότι το σύμπαν είσαι εσύ. Την έχει στείλει αυτή τη δύναμη. Αν σου έχει μείνει κάποιος φόβος, σταμάτησέ τον τώρα, γιατί ναι, βλέπεις 10 ξύφη, φοβάσαι ότι θα σε ξαναπροδώσουν οι άνθρωποι. Εδώ είναι το λάθος. Έχεις δυναμώσει πάρα πολύ, τα πήρες τα μαθήματα, κατάλαβες τι έγινε. Σε πρόδωσαν όλοι, μοναξιά βλέπω εδώ, πόνος, πάνω σου σε σημείο είπαμε που δεν το άντεχες, πόνος από πολλά πρόσωπα. Όμως δείξαν όλοι το ποιόν τους. Αυτό είναι το καλό σε σένα. Δηλαδή αυτό θεώρησε το καλό γιατί είχες γύρω σου ανθρώπους που δεν άξιζαν. Βασίλισσα νερού, κρεμασμένους θυσία. Τι άλλο περιμένεις να σου πω εδώ πέρα, το βλέπεις και μόνος μόνη ότι το ανέλαβες και εσύ λίγο βρε παιδί μου και εσύ το είχες μέσα σου όλο αυτό. Δεν φταίνε μόνο οι άλλοι σε τέτοια περίπτωση, φταίμε κι εμείς που αφήνουμε να συμβούν αυτά τα πράγματα, έτσι. Βέβαια, πρόσεξε τώρα εδώ, ο ερημίτης έβαλε σε μια διαδικασία να καταλάβεις ότι δεν το γλίτωνες αυτό, είναι και λίγο κάρμα αυτή η κάρτα, έτσι. Κρεμασμένος, κρέμεται από κλαδιά συνήθως. Τα κλαδιά είπαμε ότι είναι το δέντρο ζωής μας, δηλαδή μπορεί να μην ξέρεις και ποιανού κάρμα πληρώνεις εδώ πέρα. Όταν είσαι πάνω σε κλαδιά, σκέψου το δέντρο ζωής πόσα παρακλάδια έχει τώρα. Με ένα παρακλάδι πήγε στραβά και το πληρώνεις εσύ. Θα πεις γιατί εγώ. Γιατί είσαι το καλό το άτομο γι' αυτό. Πόσες φορές το είπα. Και εσύ είσαι ο μόνος άνθρωπος που μπορεί να το θεραπεύσει. Έχεις τέτοια δύναμη. Είπαμε η καλοσύνη, το καλό με το κακό, δεν το είπαμε.
Καταλαβες. Μα όλα εγώ, ναι εσύ, γιατί εσύ θυσιάζεσαι, δεν ξέρεις κάποιον άλλον γύρω σου να θυσιάζεται, άμα ήξερες θα πεις πάρε και εσύ λίγο το κάρμα μου να το μοιραστούμε. Δεν υπάρχει κάποιος άλλος γύρω σου, εσύ θυσιάζεσαι. Γι' αυτό, άρα μην αναρωτιέσαι. Λοιπόν, τι άλλο βγαίνει εδώ, μάλιστα, έχουμε εδώ και έναν ακόλουθο νερού, μάλιστα. Τώρα, το άτομο που σκέφτεσαι είστε μακριά, ειδικά τώρα αυτό το καλοκαίρι που διανύουμε, είναι αλλού τα πόδια του, αλλού το σώμα του, αλλού το κεφάλι του, αλλού η καρδιά του. Ένα μπερδεμένο άτομο είναι, το οποίο πρέπει να μαζέψει όλα τα κομμάτια της ζωής του και να γίνει ένας αυτούσιος άνθρωπος που να ξέρει τι θέλει και να σε δώσει, είπαμε, την δικαίωση. Κοίταξε, επειδή βγαίνει ακολούθος νερού, αρχίζει και καταλαβαίνει αυτό το άτομο το συναίσθημα που έχει προς εσένα. Δεν ξέρω τώρα αν είναι μικρότερης ηλικίας, εντάξει κάποιες πληροφορίες σας δώσω και εγώ εδώ, μικρότερης ηλικίας, ανώριμος, σε λάθος χρόνο να είχατε βρεθεί, να ήσασταν φίλοι πρώτα, να σας το γνώρισε κάποια φίλη αυτό το άτομο. Αυτά τώρα είναι εντάξει κάποια στοιχεία. Αυτή τη στιγμή να είναι σε θάλασσα κοντά, στην κυριολεξία όμως σε θάλασσα κοντά, ή εσύ, βέβαια το άλλο άτομο μου δείχνει περισσότερο. Κοίταξε, όπου και αν βρίσκεται, η καρδιά είναι σε σένα. Το σώμα είναι αλλού, το τονίζω. Η καρδιά είναι σε σένα, που εσύ περιμένεις εδώ, περιμένεις να γυρίσει όλο αυτό. Εσύ, άμα θα δεις, τη γυρίσω ανάποδα την κάρτα, βλέπεις το φως που έχεις γύρω σου. Είναι αυτή εδώ η ενέργεια, η ανακάλυψη που έκανες, το φως της εσωτερικής σου δύναμης. Λοιπόν, έχει συναισθήματα λοιπόν για σένα και όπως βλέπεις εδώ, κάτσε λίγο να στο δείξω και από κοντά, εσείς έχετε μία σύνδεση απίστευτη, καρμική σχέση που ήρθε η ώρα να ενωθείτε ξανά. Για πάμε να δούμε. Σε απόσταση χιλιομετρική κάποιοι, μεγάλη απόσταση, ίσως και σε άλλη χώρα. 2 ράβδων, να ταξιδεύει αυτό το άτομο για εργασία ή εσείς, να έχει λεωφορείο, να ταξιδεύει με λεωφορείο, να ασχολείται πολύ με τη θάλασσα. 2 ράβδοι. Βλέπεις λοιπόν αυτή η κούραση που έχεις σε έχει εξαντλήσει πια, λες τι θα γίνει. Δηλαδή βλέπεις μία εναλλαγή που έχεις μεγάλη, τη μια δυναμώνεις το πιστεύεις, η μισή σου πλευρά το πιστεύει, η άλλη μισή σου δεν το πιστεύει. Εδώ είναι τώρα το κλειδί, ότι πρέπει να το πιστέψει όλη σου η πλευρά, κατάλαβες, όλο σου το είναι. Με τις ανασφάλειες που έχεις όμως με προβληματίζεις, βρε παιδί μου, και εσύ... Αχ, αυτή η βασίλισσα νερού τι ζημιά σου κάνει, πολύ ανασφάλεια. Έχεις τα δίκαια σου. Πάλι άμα τη γυρίσω την κάρτα, αλλιώς θα δούμε ένα άτομο που έχει υποφέρει πάρα πολύ, την ξαναγυρίζω κατευθείαν στην αρχική της θέση. Αυτό που υποφέρεις τώρα είναι το μυαλό. Στην πράξη ό,τι ήταν να γίνει έγινε, το μυαλό σου τώρα είναι. Ξέρεις τι συμβαίνει εδώ, επειδή δεν εξαρτιέται από σένα η ιστορία και εξαρτιέται από αυτό το πρόσωπο, δηλαδή δεν έχεις τον έλεγχο εσύ της εξέλιξης. Αυτό είναι που σε φοβίζει. Είναι σαν να λες αφού δεν έστειλε 1 μήνα, 5 μήνες, 2 χρόνια, πώς θα στείλει τώρα. Αυτό είναι η δική σου ανασφάλεια και το δικό σου κλείσιμο του μυαλού που κάνεις. 8 ξύφι είναι μία κάρτα σε πολλές τράπουλες. Φαίνεται με σπαθιά κλεισμένος ένας άνθρωπος γύρω του σπαθιά και να μην μπορεί να ξεφύγει. Όμως αυτό είναι όλο μία ψευδαίσθηση. Δηλαδή δεν υπάρχει πουθενά κανένα σπαθί, τίποτα. Εσύ έχεις βάλει τον εαυτό σου λοιπόν σε μια ψευδαίσθηση ότι δεν θα έρθει, θα με προδώσει και αν θα έρθει θα με προδώσει, είναι ένα άτομο ανώριμο, παίζει συνέχεια, βεβαίως και έπαιζε, βεβαίως και γινόταν όλα αυτά. Αλλά τώρα είπαμε ότι ανακαλύπτει αυτό το άτομο το συναίσθημα το πραγματικό. Εκεί κράτα λίγο εσύ την βάση σου για να δούμε τι άλλο λέει. Ναι, ποιος, αυτός που έφυγε σαν τον κλέφτη, εντάξει, γνωστή ιστορία, όχι απλά γνωστή. Δεν λέμε και κάτι άλλο εδώ πέρα με τον κλέφτη, συνέχεια. Λοιπόν, ναι, στο παρελθόν πραγματικά δείχνει ότι δεν είχε δείξει το πραγματικό του πρόσωπο αυτός ο άνθρωπος. Και εδώ είναι και
κάποιες ιστορίες που έχει τελειώσει και γρήγορα η υπόθεση, γιατί όταν βλέπεις Ξύφη κρατάει και λίγο όλο αυτό για πολλούς από εσάς και εκεί ίσως να μπει και πολύ γρήγορα στη ζωή σας, να σας δημιούργησε ένα πάθος, ένα χάος, ξαφνικά να σας τράβηξε το χαλί. Πότε το έλεγα αυτό? Πάλι τώρα πρόσφατα. Σας τράβηξε το χαλί λοιπόν, έφυγε χωρίς να πει το λόγο και όλο αυτό είναι λογικό να σας έβαλε στα 8 Ξύφη. Στην ανασφάλεια. Τι γίνεται, γιατί ίσως κάποιοι δεν ξέρετε και δεν προλάβατε να γνωρίσετε και το χαρακτήρα καλά. Λοιπόν, για να δούμε πώς εξελίσσεται. Νέα πεντάκτηνα, επανασύνδεση, βγάζω και την τελευταία κάρτα για να το πιάσετε όλο από την αρχή ξανά. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα λοιπόν 3 διαφορετικές ιστορίες. Όχι μέχρι στιγμής, 3 ιστορίες βγήκαν. Βγήκαν κάποιες σχέσεις που ήταν μια γνωριμία μέσα σε ένα κοινωνικό περιβάλλον, σε ένα γάμο, σε έναν αραβωνά. Κράτησε πάρα πολύ λίγο, να ήταν αυτό που λέμε κάπως σαν σχέση του καλοκαιριού, όχι του καλοκαιριού, της εβδομάδας, μη σου πω, ή του μήνα, και να τέλειωσε ξαφνικά. Έχω ένα ζευγάρι που ήταν παντρεμένοι και έχει διώξει αυτός ο άνθρωπος από το σπίτι ή κάποιο μέλος της οικογένειάς του. Έχω ένα ζευγάρι που χώρισε και είχατε και παιδιά εσείς και αναλάβατε όλο το βάρος της οικογένειας εσείς. Αυτά έχω. Ναι. Αυτές είναι οι ιστορίες. Ναι. Αυτοί τώρα οι τύποι όμως και στις 3 περιπτώσεις είναι άνθρωποι που σαν να μην ξέραν τι θέλανε, σαν να μην μπορούσαν να ισορροπήσουν στη ζωή τους, ιδίως και στα επαγγελματικά, να είχαν θέμα επαγγελματικό. Τι άλλο, ένα λιοντάρι βλέπουμε εδώ ξεκάθαρα, έναν ιχθύ βλέπουμε εδώ ξεκάθαρα ή μία ιχθύ, παρθένο βλέπουμε σαν ζώδιο ξεκάθαρα, τοξότη και ταύρο. Ξαναλέω, όλα τα ζώδια παίζουν έτσι, απλά έτσι σου ανέφερα κάποια έτσι πολύ. Λοιπόν, το θέμα μας έχει συναισθήματα. Τελειώνοντας το καλοκαίρι, γι' αυτό μας μίλησε και για εποχή ζυγού, δείχνει ότι τώρα αρχίζει αυτό το άτομο, ό,τι ξεσάλωμα είχε κάνει να το κάνει, να τελειώνει και εκεί που είναι, ας πούμε, είπαμε ότι δεν είναι καλά, δεν έτυχε, ρε παιδί μου, αυτό που έκανε δεν πέτυχε, όπως θέλεις απάντησέ το τώρα αυτό, αλλά εμάς μας ενδιαφέρει που η καρδιά, η λαχτάρα είναι για σένα, γιατί αυτό το άτομο σε λαχταρά. Η σωστή λέξη που έψαχνα εδώ και ώρα είναι η λαχτάρα. Σε λαχταράει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος και θέλει να σε δικαιώσει για να κάνετε αυτή την καινούργια αρχή. Για ποιο λόγο? Γιατί είστε ένα ζευγάρι στο άπειρο. Βλέπεις εδώ το σύμβολο του άπειρου πάνω στον καλό μάγο. Εδώ είναι το νούμερο 1 της τράπουλας. Τι μας λέει λοιπόν εδώ? Επανασύνδεση για καινούργια αρχή μέσα από ένα καινούριο βιβλίο ζωής όμως, έχοντας όλες τις πληροφορίες και όλα τα υλικά για να πετύχει αυτή η επανασύνδεση και αυτός ο καινούριος δρόμος στη ζωή σας. Έχοντας τα 10 Ξύφη όμως κεντρική κάρτα, είστε σε αυτή τη φάση που λέει ότι εγώ πόνεσα, τώρα είναι αυτό έτσι, ότι εγώ πόνεσα πάρα πολύ και όμως ξέρεις τι, όταν βγαίνουν τα 10 Ξύφη, τι γίνεται, αν έβγαινε εδώ η κάρτα αυτή θα σου έλεγα δεν έχει τελειώσει ο πόνος. Αν έβγαινε πίσω θα σου έλεγα έχει μείνει στο παρελθόν, είναι στο τώρα. Στο τώρα λοιπόν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις? Να πεις στον εαυτό σου ότι όλο αυτό έχει τελειώσει, δηλαδή όσοι με πρόδωσαν, δεν μείναν και πολλοί γύρω σου. Εγώ βλέπω για κάποιους δεν έμεινε και κανένας. Άρα εδώ αυτό σου λέει ότι όλοι φανερώθηκαν οι εχθροί. Είπαμε με την κάρτα του ερημίτη ότι τους ανακάλυψες και ανακάλυψες και εσύ τι έγινε και τι πρέπει να γίνει. Είσαι σε αυτή τη φάση. Άρα εδώ τι κάνεις τώρα? Είσαι στη φάση ακριβώς που αναγνωρίζω γιατί θυσιάστηκα, θα δώσω ενέργεια ή όχι, εσύ θα το αποφασίσεις εδώ για αυτή την επανασύνδεση, σε έναν άνθρωπο που μπήκε και βγήκε στη ζωή σου αρκετές φορές για κάποιους και για κάποιους έστω και μία. Το θέμα είναι ότι
αυτός ο τύπος πνιγότανε από άλλα πράγματα, ίσως από κάποια δικά του θέματα που δεν είχε ξεπεράσει, άρα μπήκε στη δική σας σχέση, γάμο, ό,τι κι αν ήταν, χωρίς να είναι έτοιμο ακριβώς, γιατί δεν είχε ξεπεράσει δικές του υποθέσεις, φοβίες. Ο ακόλουθος του νερού έχει φοβίες, έχει ανασφάλειες πάρα πολλές και συνήθως τι κάνει, κρύβεται και μέσα στον εαυτό του αυτός ο τύπος, έτσι, που τι έχουμε πει πολλές φορές, ότι να μην καταλαβαίνεις και τι νιώθει, τι σκέφτεται εκείνη τη στιγμή και εσύ να λες πω πως σκέφτεται κάποια άλλη, ενώ στην ουσία αυτό το άτομο δεν ήξερε τι να σκεφτεί, χαμένο στις σκέψεις του δηλαδή, να μην είχε απαντήσεις. Όχι όμως απαραίτητα για σένα, για την ίδια του τη ζωή, καταλαβες, η ίδια της ζωή. Οπότε φαίνεται σαν ένας άνθρωπος δειλός, σαν ένας άνθρωπος αναποφάσιστος. Θα μου πεις καλά, το μόνο που σκεφτόταν ήταν να πάει με άλλη γυναίκα. Ξέρεις, πολλές φορές οι ανώριμοι άνθρωποι βρίσκουν αυτοπεποίθηση και ότι κάποιος τους θαυμάζει πάρα πολύ, βρίσκουν σε τέτοια πράγματα, καλύπτουν τις ανασφάλειές τους και είναι το μόνο εύκολο που κάνουν, γιατί είναι ό,τι πιο εύκολο μπορεί να κάνει ο άνθρωπος. Να βρει έναν άλλον άνθρωπο και να μην αντιμετωπίσει την σχέση που έχει στο τώρα, γιατί φοβάται, γιατί έχει φοβίες. Άρα τι κάνει, ξεφεύγει από το πρόβλημα εκείνη τη στιγμή, πιστεύει. Θα μου πεις οι σχέσεις είναι πρόβλημα, όχι. Αλλά για το συγκεκριμένο άτομο, λόγω ανασφαλιών, είναι πρόβλημα. Άρα ήταν σαν να μπήκατε στη ζωή του της όταν δεν ήξερε να αντιμετωπίζει τα προβλήματα. Και ακόμη και οικογένεια να κάνατε, να μην ήξερε πώς θα γίνει μπαμπάς, άντρας, όλα. Να φέρει το φαγητό, να πάρει το σαλόνι που πρέπει να αγοράσει ένα σπίτι, να του φαίνονται όλα αυτά βουνό. Αλλά ο ενθουσιασμός να υπήρχε και οπότε να ήθελε κάπως να τα κάνει και να πίστευε ότι κάπως με αυτούς τους τρόπους και τη δική σας βοήθεια, γιατί είπαμε εσείς θυσιάζεστε, να τα καταφέρετε. Όμως ότι τράπηκε σε φυγή, αυτές οι δύο κάρτες το λένε απόλυτα αυτό, ότι τράπηκε σε φυγή χωρίς να το αντιμετωπίσει εκείνη τη στιγμή, δηλώνει ξεκάθαρα σε μένα ότι και δίκαιο δεν ήτανε. Επίσης δείχνει για κάποιους ότι ήταν παντρεμένος και στο παρελθόν, ότι έχει διαζύγιο επάνω του. Για κάποιους επίσης και αυτή η ιστορία εδώ. Άρα ήταν πληγωμένο αυτό το άτομο. Με τα δύο πεντάκτηνα δεν ήξερε τι ήθελε. Βρέθηκε μπροστά του αυτό το καρμικό που είσαι εσύ. Στα καρμικά δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε ρε εσύ, αλλά τα καρμικά είπαμε ότι έρχονται για να μας δώσουν τα μαθήματα. Εσύ τα πήρες πολύ περίεργα, δηλαδή πληρώνοντας όλο το κάρμα. Όπως σου είπα πριν, έπρεπε πολλά πράγματα να αναγνωρίσεις ταυτόχρονα και όλο αυτό σου έχει δημιουργήσει άγχος, γιατί πόσα και σένα να αντέξει το μυαλό σου με αυτά που άκουγες, γινόταν, έβλεπες. Τέλος πάντων, εδώ, εδώ, για ένα χρονικό διάστημα η περηφάνεια σου δείχνει ότι λύγησε, άρα βάζοντας αυτό το άτομο άλλο πρόσωπο στη ζωή του εκεί λίγο και εσύ κάπως, αυτό που σου είπα, η περηφάνεια σου κάπως λίγο τσαλακώθηκε, όμως επειδή είσαι δυνατό άτομο κατά τα άλλα, πάρα πολύ δυνατό, είπαμε έχεις τρομερή δύναμη, όσο αδύναμα και να σε έκανε η ζωή να συμπεριφέρεσαι, μέσα σου όμως εσύ ήξερες τη δύναμή σου, απλά έψαχνες να τη βρεις, έψαχνες τρόπους. Έτσι λοιπόν, τώρα είσαι και εσύ στη φάση που ξεπερνάς τα εμπόδια, δες τώρα, από τα 8 ξύφη πας στα 9 πεντάκτηνα, δηλαδή πόσο διαφορετικές κάρτες είναι. Τα 9 πεντάκτηνα μας δείχνουν ότι ο άνθρωπος, εσύ, εκπαίδευες τον εαυτό σου μέχρι τώρα να τη βρει αυτή τη δύναμη, για το καινούριο ξεκίνημα και στο κάτω-κάτω εδώ εσύ θες να κάνεις ένα καινούριο ξεκίνημα ούτως ή άλλως στη ζωή σου. Εστίασες στα επαγγελματικά σου πάρα πολύ, 9 πεντάκτηνα, έκανες κάποια σπουδές, κάτι έχεις κάνει εδώ, άρχισες, ολοκλήρωσες κάποιες σπουδές, πήρες ένα πτυχίο, ένα σεμινάριο, ασχολείσαι με σένα, με την εξωτερική σου εμφάνιση, σιγά σιγά. Αυτή εδώ δεν ασχολείται, τα παρατάει τον εαυτό της. Η βασίλισσα του νερού. Από το να τρέχει από πίσω από τους άλλους, να είναι όλοι καλά, παρατάει το δικό της εαυτό. Μπορεί να τη δεις να φοράει και ρούχα παλιά. Άμα, πώς να στο παλιά, εννοώ παλιά ρε παιδί μου, κατάλαβες, δεν είναι κακό να φοράς παλιά ρούχα, απλά εννοώ ρε παιδί μου παλιά.
μπαλωμένα, ακόμη και έτσι και στο 2024. Τόσο πολύ παρατάει τον εαυτό της για να αγοράσει το παιδί της κάτι καλό, ή ο σύζυγός της ή ο σύντροφός της ή η οικογένειά της. Τόσο της προσφοράς λοιπόν. Αυτή εδώ όμως κάνει τελείως τα ανάποδα. Αυτή εξοδεύει χρήματα για τον εαυτό της. Κάνει δώρα στον εαυτό της. Δηλαδή δεν περιμένει τους άλλους. Εάν παράδειγμα πάρει 1.000 ευρώ, θα ξοδέψει και 100 ευρώ για την πάρτι της, κατάλαβες. Πού να το κάνεις εσύ αυτό? Σε καμία περίπτωση. Κατάλαβες, μεγάλες, έπρεπε όλο αυτό να το δουλέψεις. Και μία γυναίκα ειδικά που είναι μόνο της θυσίας, που δεν ξέρει τίποτα άλλο, πώς να έρθει στα 9 πεντάκτηνα? Δεν έπρεπε να εκπαιδευτείς? Φυσικά. Ποιος θα τον εκπαιδεύσει τον εαυτό σου καλύτερα από σένα? Εσύ. Και αυτό που σε τσίγκλισε ήταν η περηφάνεια. Στην ουσία θα σου πω κάτι που μπορεί να με παρεξηγήσεις τώρα. Τα τρίτα πρόσωπα μπήκαν και για το καλό σου. Σε εισαγωγικά. Μεγάλος ο πόνος, αλλά αυτά τα πρόσωπα είναι και η ενέργεια που σε βοηθάνε να αρχίσεις να βλέπεις και σένα. Γιατί βλέπεις ότι όσο σε παρατάνε και όλα. Άρα λοιπόν παίρνουμε αυτό το καλό που μας δίνουν τα άλλα πρόσωπα από τη ζωή μας, τα κακά πρόσωπα, μπορεί να είναι οποιοδήποτε πρόσωπο, όχι απαραίτητα ερωτικό. Παίρνω το καλό κομμάτι που έπρεπε να μάθω από αυτή την ιστορία, που είναι πρέπει να με προστατεύω, να με προσέχω, να μου προσφέρω πράγματα, να ζω. Δηλαδή το άνοιγμα σήμερα, ξέρεις τι τίτλο θα έβαζα, πρέπει να μάθω να ζω. Έπρεπε μάλλον να μάθω να ζω, sorry. Αυτό είναι το άνοιγμά σου. Και όταν μάθεις, όλα μπορείς να τα έχεις, και το σύντροφο, και τους γνωστούς, τους άσχετους, τη δικαίωση. Αυτό είναι το άνοιγμά σου. Καλά, δεν θα βάλω αυτό σαν τίτλο φαντάζομαι, αλλά εμένα αυτό μου βγάζεις εδώ. Τα 10 ξύφη και τα 8 ξύφη για μένα είναι λογικά σε εισαγωγικά για αυτό που ήσουνα. Εδώ τώρα στα 9 πεντάκτηνα δεν μπορεί κανείς να σε προδώσει, γιατί σε προστατεύεις. Έχεις εκπαιδευτεί να σε προστατεύεις πια. Και λες, εγώ θα δες εδώ, είναι... εσύ δηλαδή είσαι ο εκπαιδευτής που έχεις εκπαιδεύσει. Και μάλιστα θα σου πω και κάτι άλλο. Έχεις εκπαιδεύσει τόσο πολύ τον εαυτό σου, και με την κάρτα του ερημίτη, που το έχω κάνει πολλές φορές με πολλά κορίτσια κουβέντα αυτό, τόσο εκπαίδευση που έχεις κάνει, που θα εκπαιδεύσεις και άλλο κόσμο εσύ. Το πας τέρμα, το τερματίζεις. Προς το καλό εννοείται. Λοιπόν, έρχεται αυτό το άτομο να κάνετε μία καινούργια αρχή, καινούργια επανασύνδεση. Να ξέρεις ότι στο συγκεκριμένο άνοιγμα δεν θα σε προδώσει ξανά αυτός ο άνθρωπος. Έκλεισε ο κύκλος της προδοσίας, 10 ξύφη τέλειωσε, όταν ήταν να κάνει το έχει κάνει. Έρχεται εσύ στην αρχή με τα 6 ξύφη, θα περιμένεις να δεις τα λόγια, τις πράξεις που είναι κατανοητό, αλλά είπαμε ότι έχουμε αλλαγές, αλλαγή σπιτιού, αλλαγή πόλης, ξέρεις, μεγάλες αλλαγές ριζικές στη ζωή σου, τις οποίες θα σας οδηγήσουν σε ένα αύριο που μέσα από την εμπειρία και των δυο που ζήσατε, εσείς θα το χτίσετε. Απλά προσέξτε, μην ξαναβάλετε τον εαυτό σας σε αυτή τη διαδικασία, στο να μην τον προσέξετε. Εντάξει, αυτός πήρε τα μαθήματά του, εσύ πήρες τα μαθήματά σου. Ξαναλέω, έχετε τα υλικά παίρνοντας τα μαθήματα να πετύχετε τα πάντα. Άρα τώρα το παίρνουμε μέρα με τη μέρα. Κάθε μέρα ευχαριστούμε το Σύμπαν και το Θεό για όλα αυτά που μας προσφέρει στην κυριολεξία, και το ζούμε καθημερινά. Ζούμε καθημερινά τις αλλαγές που έρχονται, τις καινούργιες, και τη δικαίωση. Πολύ όμορφα πράγματα λοιπόν σε περιμένουν στο μέλλον σου, με αστέρι και καινούρια αρχή. Το έχεις ευχηθεί, άρα αφού το έχεις ευχηθεί, μην το σταματάς εσύ ο ίδιος ή η ίδια, μην σταματάς τις ευχές σου με τους φόβους σου. Όταν εύχομαι κάτι δεν φοβάμαι, πιστεύω ότι θα γίνουν. Όταν εύχομαι κάτι απλά πρέπει να ξέρεις ότι είσαι εσύ που θα το κάνεις πράξη. Δεν θα έρθει από πουθενά γύρω, εσύ από μέσα σου θα βγει αυτό. Το όνειρό σου, η ευχή σου, είσαι εσύ. Εσύ θα το πραγματοποιήσεις. Άρα μη λες, αχ η τύχη μου, από πού θα έρθει. Η τύχη σου είσαι εσύ και η σκέψη σου. Άρα τι είπα στην αρχή εκεί κιόλας.
Εύχομαι τα καλύτερα σε όλους, με υγεία, αγάπη, ευτυχία, πλούτο, ευημερία και έτσι ακριβώς να κάνεις και εσύ τις ευχές σου, όχι σαν εμένα, να ζητάς παραπάνω πράγματα. Έτσι θα αλλάξουν τα πράγματα στη ζωή σου και πίστεψέ τα. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σου, για τη στήριξη και στα δύο κανάλια. Στο Taromania Destiny, που είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για να το δεις. Και στις δύο περιπτώσεις είπαμε πρέπει να είσαι άνω των 18, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, τα Romania Destiny, αλλά στο TikTok κάνουμε και κάνα δύο βιντεάκια παραπάνω, όπως ενέργειες εβδομάδας, ενέργειες μήνα, ξέρεις, κάτι τέτοιο, ό,τι μπορώ δηλαδή, ό,τι μπορώ σε μια καθημερινότητα, αν βρω χρόνο, σου κάνω κάποια βίντεο και εύχομαι τα καλά παιδιά, όχι τα καλά παιδιά που είστε, να είστε καλά. Εύχομαι τα καλά πράγματα που βγαίνουν στα ανοίγματα, αυτά να σας ακολουθούν στη ζωή σας και εσείς να παίρνετε ενέργεια από τα καλά πράγματα που πραγματικά μπορούμε να ζήσουμε στη ζωή μας και να τα κάνετε φυλαχτό σας για να προχωράτε μπροστά σε καινούργια ξεκινήματα, σε ένα διάβα το οποίο θα είναι στρωμένο, όχι με ροδοπέταλα, δεν μπορώ να σου το πω αυτό, αλλά τουλάχιστον να τα περνάτε με γρήγορη ενέργεια και να μην μένετε σε αυτά, να μην μένετε στα άσχημα, να προχωράτε παρακάτω γιατί η ζωή προχωράει, είναι λίγη και λίγη, οπότε προσέχουμε για να έχουμε. Σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά.